Αγαπητοί μας τηλεθεατές, καλησπέρα σας. Νιώθουμε πολύ συγκινημένοι από την αγάπη και τη συμπαράσταση που δείχνετε σε αυτή μας την προσπάθεια. Μια προσπάθεια του τηλεάστη που έχει μοναδικό της σκοπό την ενημέρωση των ατόμων με κινητικά προβλήματα καθώς και του περιβάλλοντός των. Τα τηλεφωνήματά σας, τα μηνύματα, τα φαξ και τα email που μας στέλνετε μας δίνουν δύναμη να συνεχίσουμε εντατικοποιώντας περισσότερο τις προσπάθειές μας. Και σήμερα έχουμε φροντίσει να σας παρουσιάσουμε ενδιαφέροντα και χρήσιμα σε όλους θέματα, καθώς και επίσης νέες τεχνολογικές εξελίξεις που συμβάλλουν αποφασιστικά στην αυτονομία, την προσβασιμότητα, την υγιεινή, την ασφάλεια, την πρόληψη, την αποκατάσταση. Βρισκόμαστε στο τμήμα εργοθεραπείας του Ασκληπίου Βούλας. Είμαι ο υπεύθυνος του τμήματος και ονομάζομαι Γιώργος Αβόπουλος.
Το τμήμα εργοθεραπείας είναι σχεδιασμένο να υποδέχεται ασθενείς με κινητικά προβλήματα. Ο στόχος, ο απότερος του τμήματος εργοθεραπείας είναι όλοι οι ασθενείς μας να αποκτήσουν πλήρη αυτονομία. Γι' αυτό το λόγο, το τμήμα έχει σχεδιαστεί με αυτό το βασικό γνώμονα. Καταρχήν, υποδεχόμαστε τους ασθενείς σε ένα πάρκινγκ, το οποίο μπορούν να έρθουν μόνοι τους με το αυτοκίνητό τους. Υπάρχει πρόβλεψη ώστε να μπορούν ασθενείς με αμαξίδιο να είναι προσβάσιμο το πάρκινγκ, να έχουν τον άνετο χώρο ώστε να παρκάρουν, να ανοίξουν τις πόρτες και να κατευθυνθούν με ασφάλεια σε ένα πεζοδρόμιο που πληρεί όλες τις διεθνείς προδιαγραφές, ώστε να μπορεί να έχει τη σωστή κλίση για να μην κινδυνεύσει το αμαξίδιο με ανατροπή, να έχει το χώρο ώστε να μπορεί να διασταυρωθεί το αμαξίδιο με άνθρωπο και οι δύο να περάσουν, να έχουν το χώρο με ασφάλεια. Υπάρχουν διαμορφωμένοι χειρολιστήρες, ώστε ασθενής με ημιπληγία να έχει την άνεση να κατευθυνθεί με ασφάλεια. Υπάρχει πρόβλεψη για το ύψος του στέγαστρου, ώστε ασθενής ο οποίος βρίσκεται σε συνθήκες δύσκολες, π.χ. βροχή, να μπορεί να κατευθυνθεί κάτω από το στέγαστρο χωρίς να χρειαστεί να κλείσει την ομπρέλα του. Αυτά ίσως φαίνονται κάποιες μικρές λεπτομέρειες, αλλά είναι πάρα πολύ κρίσιμες για την αυτονομία των ασθενών. Για παράδειγμα, εάν ασθενής βρίσκεται σε αναπηρικό αμαξίδιο και δεν έχει το σωστό στέγαστρο μέσα στη βροχή, με πάρα πολύ δυσκολία θα μπορέσει να εισέλθει στο χώρο. Οι αποστάσεις που θα είναι οι χειρολιστήρες από το έδαφος, η απόσταση που χρειάζεται ώστε να κινηθεί το αμαξίδιο με ασφάλεια, η κλίση της ράμπας, τα πάντα είναι σύμφωνα με διεθνείς προδιαγραφές και εναρμονισμένα με την ελληνική νομοθεσία και το πιο πρόσφατο, την αμερικάνικη νομοθεσία του 2004. Ο ασθενής λοιπόν θα έρθει με το αυτοκίνητό του, θα κατευθυνθεί με ασφάλεια στο τμήμα και θα τον υποδεχτούμε στην αίθουσα υποδοχής μέχρι να έρθει η ώρα που θα ξεκινήσει τη θεραπεία του. Βρισκόμαστε στον έναν από τους δύο ειδικά διαμορφωμένους χώρους για θεραπείες των ασθενών και συγκεκριμένα είμαστε στο τμήμα του έξυπνου σπιτιού. Είμαστε στο μπάνιο, το οποίο είναι διαμορφωμένο για την εκπαίδευση των ασθενών. Υπάρχει πρόβλεψη για κάθε μορφή κινητικής αναπηρία και συγκεκριμένα έχουμε τον υπτήρα, ο οποίος έχει ειδικό σχήμα ώστε ο ασθενής να βρίσκεται με ασφάλεια. Εάν νιώσει αστάθεια, το σχήμα του νηπτήρα τον κατευθύνει ώστε να τον κρατήσει και όχι να τον διώξει δεξιά ή αριστερά και να κινδυνεύσει με πτώση. Εάν υπάρχει ημιπληγία, υπάρχουν ειδικές μπάρες, οι οποίες είτε με το αριστερό χέρι είτε με το δεξί χέρι θα μπορέσει να κρατηθεί ο ασθενής. Υπάρχει πρόβλεψη ύψους από το έδαφος, ώστε να μπορεί καρότσι να έρθει και να πλησιάσει ασθενής που βρίσκεται σε αναπηρικό αμαξίδιο, να πλησιάσει και να χρησιμοποιήσει τον υπτήρα. Η βρύση είναι φτιαγμένη με τέτοιο τρόπο ώστε να μπορεί να τη χρησιμοποιήσει και τετραπληγικός ασθενής. Ο καθρέφτης είναι ανακλεινόμενος ώστε να μπορεί να τον χρησιμοποιήσει και άτομο μεγάλο σε ύψος και άτομο που βρίσκεται σε αναπηρικό αμαξίδιο. Στη συνέχεια είμαστε στη λεκάνη της τουαλέτας. Υπάρχουν οι μπάρες, οι ανακλεινόμενες, οι οποίες βρίσκονται στο σωστό σημείο ώστε να μπορεί να υπάρχει προσέγγιση ημιπληγικού ασθενή και ασθενή σε αμαξίδιο. Υπάρχει ειδικά σχεδιασμένη λεκάνη με άνοιγμα στο μπροστινό μέρος για να υπάρχει εύκολη πρόσβαση για την προσωπική υγιεινή.
βλέπουμε την ειδικά διαμορφωμένη μπανιέρα για τους ασθενείς με τα διάφορα βοηθήματα. Καταρχήν υπάρχει πρόβλεψη στην πρόσβαση, ειδικά με αμαξίδιο, θα πρέπει να υπάρχει άνοιγμα στο κάτω μέρος, ώστε να μπορεί να προσεγγίσει άνθρωπος με αμαξίδιο όσο δυνατόν πιο κοντά. Υπάρχει καταρχήν ένα τμήμα στο οποίο θα πρέπει ο ασθενής να μπορεί να καθίσει, να υπάρχει τουλάχιστον 30 εκατοστά απόσταση που να μπορεί να καθίσει, διαφορετικά ο ασθενής με κινητικά προβλήματα, παραπληγία, τετραπληγία δεν μπορεί να μπει μέσα στην μπανιέρα, χωρίς αυτό το κομμάτι. Υπάρχει η σανίδα μεταφοράς, ώστε με ασφάλεια να μπορέσει να κάνει ντουζ ο ασθενής πάντα καθήμενος. Υπάρχουν και οι ανάλογες μπάρες, κάθετη, διαγώνια και οριζόντια και είναι τοποθετημένες με τέτοιο τρόπο ώστε ανά πάσα στιγμή να μπορεί ο ασθενής με ασφάλεια να κάνει ντουζ ή μπάνιο και να μην κινδυνέψει. Εδώ είναι η κουζίνα, η οποία είναι διαμορφωμένη με τέτοιο τρόπο ώστε να είναι προσβάσιμη και με αμαξίδιο και από ασθενή ο οποίος έχει κινητικά προβλήματα αλλά μπορεί να στέκεται όρθιος. Υπάρχει πρόβλεψη στον πάγκο της κουζίνας ώστε να είναι στο ίδιο, αν είναι δυνατόν, ύψος με τις εστίες για το μαγείρεμα, να μπορεί ο ασθενής να προσεγγίσει με ασφάλεια, να μπορεί να φτάσει τον απορροφητήρα, να μπορεί να φτάσει τα ντουλάπια της κουζίνας, τα συρτάρια είναι τροχύλατα, η βρύση μπορεί να γίνει, να χειριστεί άτομο τετραπληγικό και γενικώς μπορούμε να πούμε ότι υπάρχουν οι σωστές προδιαγραφές ώστε άτομο με κινητική αναπηρία να μπορεί να τα χρησιμοποιήσει. Μία πολύ μικρή λεπτομέρεια είναι ένας ανακλεινόμενος καθρέφτης ο οποίος δίνει τη δυνατότητα στον ασθενή να δει μέσα στο σκεύος. Είμαστε στην αίθουσα θεραπείων. Αυτός ο χώρος είναι σχεδιασμένος ώστε να δεχθεί ημιπληγικούς ασθενείς με την ανάλογη διαμόρφωση του τραπεζιού, ώστε να μπορεί το ημιπληγικό χέρι να βρίσκεται επάνω στο τραπέζι. Είναι τα τραπέζια καθορισμένα σε ύψος, ανάλογα με τον ασθενή. Υπάρχουν τα ανάλογα βοηθήματα και ό,τι χρειάζεται για τη θεραπεία των ασθενών. Και είναι σχεδιασμένος ο χώρος ώστε να μπορεί να εξυπηρετεί ταυτόχρονα 4 ασθενείς. Λέγομαι Βεντουρία Ελένη, σας καλωσορίζουμε εδώ στο χώρο της εργοθεραπείας. Είμαι σπουδάστρια εδώ και 6 μήνες και πιστεύω ότι είναι ένα από τα λίγα πλαίσια στο χώρο του νοσοκομείου, όπου προσπαθούμε να γίνει μια πλήρη αποκατάσταση των ασθενών, κυρίως αποκατάσταση ασθενών οι οποίοι έχουν προβλήματα με κρανιογκεφαλικές κακώσεις και με ημιπληγίες. Ονομάζομαι Καρίκα Σωτήρης, είμαι εργοθεραπευτής του τμήματος του Ασκληπίου Βούλας. Εργάζομαι εδώ πέρα 2 χρόνια. Το τμήμα κυρίως δέχεται εξωτερικούς και εσωτερικούς ασθενείς που έχουν υποστεί κάποιο τραυματισμό, έχουν δηλαδή κάποια κινητική δυσκολία, που μπορούν να έρθουν εδώ μετά από κάποιο παραπεπτικό ενός γιατρού. Επίσης, κάποιες ώρες εγώ προσωπικά ασχολούμαι και στο παιδοψυχιατρικό. Αυτή είναι η πρώτη εκπομπή, μια γενική ενημερωτική, και από τις επόμενες εκπομπές θα ασχοληθούμε συγκεκριμένα με πολύ εξειδικευμένες περιπτώσεις ασθενών.
Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον δημιουργό αυτής της εκπομπής που είχε την ιδέα να παρουσιάσει μια εκπομπή για ανθρώπους με κινητικά προβλήματα. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω το κανάλι που δείχνει την ευαισθησία σε άτομα σαν εμάς. Θα ήθελα να παρακαλέσω τον δημιουργό και το τηλεάστη να συνεχίσουν όσο μπορούν αυτή τους την προσπάθεια. Άτομα σαν εμάς πρέπει να ακουγόμαστε συχνότερα γιατί έχουμε πολύ σοβαρά προβλήματα. Όπως προβλήματα προσβασιμότητας που είναι ξεχασμένα από όλους. Ευτυχώς στην Ελλάδα που υπάρχει η υποστήριξη και η αγάπη της οικογένειας, αλλιώς θα είχαμε αποκλειστεί τελείως. Στη συνέχεια θα έχετε τη δυνατότητα να παρακολουθήσετε μια νέα εφαρμογή που έχει έρθει να καλύψει τις ανάγκες των ανθρώπων μας με σοβαρά κινητικά προβλήματα. ΑΠΤ, ηλεκτρονικό ποδήλατο ενεργητικής και παθητικής κινητοποίησης των άνω και κάτω άκρων. Ο ιδανικός τρόπος για άσκηση μέσα από ένα πρόγραμμα ενεργοπαθητικής εκγύμνασης. Εύκολο στη χρήση, δυναμικό και αποτελεσματικό. Μεταφέρεται πολύ εύκολα και μπορεί να τοποθετηθεί οπουδήποτε. Τοποθετείται στο πάτωμα για άσκηση των κάτω άκρων ή σε τραπέζι για την άσκηση του κορμού και των άνω άκρων. Ενημερωθείτε άμεσα από το θεραπευτή σας σχετικά με τα προσδοκόμενα ωφέλη, καθώς και για το σχεδιασμό του δικού σας προγράμματος αποκατάστασης. Το ποδήλατο ενεργητικής και παθητικής κίνησης ΑΠΤ προσφέρει ενεργητική άσκηση, παθητική άσκηση, συνδυασμό ασκήσεων. Διαθέτει ειδικό πρόγραμμα αντισπασμικού ελέγχου που ενεργοποιείται αυτόματα μόλις ανιχνευτεί σπασμός. Κολλάτε πουθενά. Ποσειδών πρότυπο αμαξίδιο θαλάσσης εξ ολοκλήρου από ανοξίδωτο χάλιβα. Ευκολία, εργονομία, άνεση και πρακτικότητα. Ασφάλεια και αντοχή. Ελληνική σχεδίαση και κατασκευής, με αναδιπλούμενα προσταφερούμενα πλαϊνά και πλάτη, προσταφερούμενους τροχούς. Εύκολος από στην αρμολόγηση και στη μεταφορά. Απολαύστε πλέον τη θάλασσα χωρίς δυσκολίες στην πρόσβαση. Ιδανική λύση για δήμους, κοινότητες καθώς και ξενοδοχειακές μονάδες. Δημιουργούμε λύσεις προσβασιμότητας ανάλογα με τη μορφολογία της παραλίας. Για να μην
κολλάτε πουθενά. Ποσειδών πρότυπο αμαξίδιο θαλάσσης εξ ολοκλήρου από ανοξίδωτο χάλιβα. Εδώ φτάσαμε στο τέλος και της σημερινής μας εκπομπής. Βοηθήστε μας στέλνοντάς μας τα μηνύματά σας. Οι παρατηρήσεις και οι ερωτήσεις σας θα μας βοηθήσουν πολύ να γίνουμε ακόμα πιο χρήσιμοι σε εσάς. Την επόμενη εβδομάδα θα είμαστε πάλι μαζί σας την ίδια ώρα με νέα θέματα που θα ετοιμάσουμε για σας πάντα με αγάπη, στοχεύοντας το πώς μπορούμε να σας φανούμε χρήσιμοι. Μέχρι τότε σας ευχόμαστε να είστε όλοι καλά.